Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάριος και πάλι. Sorry που σταμάτησα το βίντεο. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα κάνουμε τώρα μια φάρσα σε μια γιαγιά. Περιμένετε λίγο. Να τη βάλουμε την κάμερα κάτω. Όχι, ας το κάνω έτσι. Λοιπόν, χτύπα την πόρτα. Περιμένετε. Μέσα και μαγειρεύει, παιδί μου. Χτύπα την πόρτα, Άννα. Χτύπα την πόρτα. Είναι μόνο δέσμη. Γεια σας. Τι ξέρεις βρε παιδί μου, εγώ τώρα εδώ μαγείρευα. Θέλαμε να σας κάνουμε ένα δώρο. Τι δώρο πάλι, άντε γρήγορα να τελειώνουμε. Αυτή εδώ η δέσμη είναι για σας. Α, σε ευχαριστώ, αλλά βρωμάει. Δεν πειράζει, συγγνώμη. Εντάξει, να το έχω γευθεί, μια γεια σας παιδοπουλιά μου. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Μη γελάσεις. Αυτή ήταν η φάρσα, παιδιά. Ναι, δεν ήταν ακριβώς φάρσα, άμα το καταλάβατε. Δεν πειράζει. Θα κάνουμε ακόμα άλλη μία. Άντε πάει. Αλλά θα το ανεβάσω σε άλλο βίντεο. Όχι, σε αυτό το βίντεο.